θέλω αυτή τη στιγμή να ευχαριστήσω την περιφέρεια. Μας υποδέχτηκε με πολύ μεγάλη χαρά ο Αντιπεριφερειάρχης, ο κύριος Ερυγονάκης, ο οποίος του εκθέσαμε τα θέματα και για ποιο λόγο είναι κλειστά σήμερα τα σχολεία μας. Με πολύ μεγάλη λύπη, σήμερα τα σχολιά μας για πρώτη φορά είναι κλειστά. Τα θέματα μας είναι πάρα πολύ σημαντικά. Θα σας πω κάποια από τα θέματα, γιατί θέλω να δώσω και λόγος και στην και στην κυρία Πεπονάκη, η οποία είναι και εκείνη στο Δέλτα Σίγμα του συλλόγου μας. Το πρώτο και κύριο θέμα είναι το νέο πρόγραμμα «Νταντάδες της γειτονιάς», που ουσιαστικά αυτό το πρόγραμμα μειώνει πάρα πολύ τον κλάδο μας, γιατί εμείς απευθυνόμαστε αποκλειστικά και μόνο στην ασφάλεια των παιδιών, των οικογενειών, ενώ το συγκεκριμένο πρόγραμμα, μη τι άλλο, δεν έχει την ασφάλεια. Το δεύτερο είναι η πολύμινη καθυστέρηση πληρωμών των όλων των δομών που απασχολούν, που φοιτούν παιδιά μέσω του προγράμματος ΕΣΠΑ. Να γνωρίζετε ότι ο κλάδος μας εδώ και 6 μήνες πλέον δεν έχει πληρωθεί. Βιώνουμε μία αυτή τη στιγμή, αυτή την περίοδο, ένα οικονομικό ρήγμα, όλες οι δομές. Περιμένουμε και απλά περιμένουμε να πληρωθούμε. Κατανοούμε ότι υπάρχουν προβλήματα στην κυβέρνηση και η ενεργειακή κρίση και η οικονομική κρίση, αλλά και εμείς είμαστε εδώ. Η σημερινή μέρα είναι πάρα πολύ σημαντική, διότι υγεία και παιδεία είναι η βάση της κοινωνίας. Είμαστε εδώ όλοι για να μπορέσουμε να υπερασπιστούμε το δίκαιο των παιδιών, την ασφάλεια των παιδιών, έτσι ώστε αυτά τα όλα όσα υποσχεθήκαμε όταν ήρθαν οι γονείς να μας εμπιστευθούν τα παιδιά τους, να μπορέσουμε να τα κάνουμε πράξη. Ευχαριστούμε πολύ την περιφέρεια, ευχαριστούμε πολύ τις οικογένειες των παιδιών μας, ευχαριστούμε το προσωπικό μας. Και ευχόμαστε το κράτος να σκύψει με αγάπη κυρίως αυτό και να μπορέσει να μας ακούσει και να δώσει λύσεις στα προβλήματά μας. Σας ευχαριστούμε πολύ.